πώς φτάνουμε σήμερα σε ένα κομβικό σημείο, νομίζω, για την ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να στηρίζει πλέον ανοιχτά, φασιστικά, ναζιστικά μορφώματα με ανθρώπους που πριν από μερικά χρόνια δήλωναν ανοιχτά ότι είναι τουρκοσοσιαλιστές, ότι θέλουν να κυνηγήσουν τους Εβραίους, κατέβαιναν σε πορείες με όλα τα σύμβολα που περιλαμβάνει η ιδεολογία τους, ανθρώπους που πριν από 2 ή 3 χρόνια οι εβραϊκές κοινότητες ζητούσαν να μην έχουν παρουσία πολιτική, να απαγορευτεί δηλαδή από τις κυβερνήσεις σε κάθε χώρα η ύπαρξή τους ουσιαστικά, και τώρα είναι οι βασικοί συνομιλητές του κ. Βενιζέλου, αλλά και τμήματων που υποτίθεται ότι αποτελούν στην Ελλάδα το κέντρο, και παλιά ήθελα να λέγονται και κέντρο αριστερά, αλλά μάλλον βρίσκονται σε ένα προχωρημένο στάδιο πολιτικής άνοιας, όπως η Δημοκρατική Αριστερά, και δήλωσαν ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι για ένα πραξικόπημα που έγινε σε μια χώρα της Ευρώπης και για την άνοδο φασιστικών ομάδων που πήραν 6 υπουργεία στην κυβέρνηση. Για το πώς στήθηκε το έδαφος για να μπορέσουν αυτές οι ομάδες, αυτά τα κόμματα, να προσεγγίζουν σιγά σιγά την εξουσία. Ο μηχανισμός είναι λίγο πολύ γνωστός και το τραγικό είναι ότι σε πάρα πολλά σημεία του θυμίζει τη δεκαετία του 20 και του 30 στην Ιταλία και τη Γερμανία, και ειδικά στην περίπτωση της Βαϊμάρης, που όσο επικίνδυνες και αν είναι οι συγκρίσεις, και θα εξηγήσω μετά γιατί είναι επικίνδυνες αυτές οι συγκρίσεις, έχουν πάρα πολλά να μας δείξουν και μπορούν να μας βοηθήσουν να προβλέψουμε και τι θα γίνει τους αμέσως επόμενους μήνες. Έχουμε καταρχήν παντού στην Ευρώπη τη δημιουργία των λεγόμενων μεγάλων συνασπισμών, που είναι η μεγάλη κολυμβήθρα για τα κόμματα, τα νεοφασιστικά μορφώματα, να νομιμοποιηθούν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που νομιμοποιήθηκαν οι δυνάμεις του Μουσολίνη και του Χίτλερ από μεγάλους συνασπισμούς. Έχουμε μια ουσιαστική κατάργηση της δημοκρατίας, η οποία δεν απειλείται από αυτές τις φασιστικές ομάδες. Αυτές, όταν έρχονται πλέον στο προσκήνιο, τη βρίσκουν κλινικά νεκρή τη δημοκρατία, και έχουμε δραματικές ομοιότητες στο πώς σε μία μετά την άλλη τις χώρες της Ευρώπης η εξουσία που παλιά από την αστική δημοκρατία γινόταν στο κοινοβούλιο περνά σε ελάχιστους τεχνοκράτες ή ακόμη και σε εκλεγμένους πολιτικούς, οι οποίοι όμως αποφασίζουν χωρίς τις τυπικές διαδικασίες, με προεδρικά διατάγματα, με πράξεις νομοθετικού περιττού. Τι μορφές θα πάρει αυτός ο φασισμός? Εδώ ίσως θα πρέπει να σταματήσουμε τις συγκρίσεις, τις άμεσες με το παρελθόν, γιατί μπορεί να πιαστούν αδιάβαστοι κάποια στιγμή, περιμένοντας εμείς να δούμε ανθρώπους με στολές να περπατάνε στους δρόμους και τελικά να παίρνουν τα υπουργεία, και να έχει έρθει ο φασισμός με άλλους τρόπους, με άλλες διαδικασίες. Μιλώντας για διαφορές σε σχέση με τη Βαϊμάρη, το θέμα και αυτό που πρέπει να δούμε είναι αν το σύστημα αισθάνεται μία απειλή, όπως την αισθανόταν την περίοδο του 20 και του 30, από μία αριστερά που θα μπορούσε να ανατρέψει τα πάντα, γιατί είχε και ένα πρότυπο από τη Σοβιετική Ένωση να διεκδικήσει έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Θα πει κανείς γιατί να καταφύγουν αυτή τη στιγμή στο φασισμό, ποια είναι η αριστερά που τους απειλεί και τι λόγο έχουν να παίξουν με ομάδες που δεν τις πολυπάνε, αλλά τις έχουν, όπως είπαμε, σαν λύση στα της ανάγκης. Ίσως αυτοί να έχουν καταλάβει πολύ καλύτερα από εμάς ότι είναι η εποχή της αριστεράς, ότι υπάρχουν έτοιμες οι συνθήκες για να ανατραπούν τα πάντα και θωρακίζονται σε μία χώρα μετά την άλλη για να το αντιμετωπίσουν. Οι αποκαλύψεις που υπάρχουν σε κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης τον τελευταίο μήνα για το πώς γίνονται αυτά τα βήματα είναι αυτά που όλοι είχαμε στο μυαλό μας όταν γράφαμε κομμάτια σε εφημερίδες ή κάναμε εκπομπές στα ραδιόφωνα, αλλά δεν τολμούσαμε να τα πούμε γιατί λέγαμε ότι θα μας θεωρήσουν οπαδούς κάποιας θεωρίας συνωμοσίας. Και βγαίνουν τώρα οι Financial Times να μας αποκαλύψουν πριν από ένα μήνα ότι είναι ανατράπηκε ο Μπερλουσκόνι με ένα πολύ συγκεκριμένο σχέδιο, στο οποίο συμμετείχαν χρηματιστηριακοί παράγοντες, στο οποίο με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο δημιουργήθηκε μια κρίση για να μπορέσουν να έρθουν άνθρωποι της Goldman Sachs στην εξουσία.
Αν το πολιτικό μας κριτήριο μας έλεγε για την Ουκρανία ότι είναι ένα πραξικόπημα, γιατί αυτό δείχνουν οι γύρω συνθήκες, τώρα βγαίνουν τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης και μας παρουσιάζουν τις συνομιλίες που είχε ο Αμερικανός πρέσβης με την υπεύθυνη του State Department, που αν θυμάστε και τη στοιχομηθεία, του έδωσε ακριβώς το πώς θα είναι το κυβερνητικό σχήμα μετά την ανατροπή της κυβέρνησης. Και αυτό βλέπουμε τώρα. Αν είχατε ακούσει και το ηχητικό, θα βλέπετε μάλιστα ότι ο πρέσβης φοβόταν ότι ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται την κατάσταση η Ουάσιγκτον μπορεί να φέρει στην επιφάνεια δυνάμεις ακροδεξιάς. Και του είπαν από το State Department, μη σε νοιάζει, προχώρα με τον άνθρωπό μας. Εμείς έχουμε έτοιμο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θα έχουμε στήσει τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών να το στηρίξει. Και έγινε βήμα προς βήμα, παρά το γεγονός ότι το είχαμε μάθει. Δεν θα διστάσουν σε τίποτα. Δοκίμασαν στην Ελλάδα και δεν έχουν εγκαταλείψει το χαρτί του φασισμού. Θα το βρούμε μπροστά μας και δεν θα το βρούμε μόνο στις εκλογές. Να μην πέσουμε σε αυτή την παγίδα ότι το πολιτικό κατεστημένο έχει κλείσει την πόρτα της Χρυσής Αυγής. Μια πιο σοβαρή Χρυσή Αυγή θέλει, όπως λέει ο καλός μας συνάδελφος. Και θα τα βρούμε μπροστά μας. Μπορεί όχι με το φασισμό του Χίτλερ και του Μουσολίνι, αλλά σίγουρα με ένα φασισμό τύπου Βοστόνης, με ένα φασισμό τύπου Σαμαρά Βενιζέλη, που απαγορεύει στους ανθρώπους να διαδηλώνουν τη στιγμή που έχει το θράσος να ασκεί κριτική στις κυβερνήσεις της Βενεζουέλας και της Ουκρανίας για το πώς έδρασε η αστυνομία απέναντι στην αντιπολίτευση. Δείτε τη Βενεζουέλα ότι όταν το 2002 έγινε η προσπάθεια ανατροπής του Τσάβες με πολύ συντονισμένο μηχανισμό εκείνη τη φορά από τη CIA, από το σύνολο των μέσων ενημέρωσης, από τον ΣΕΒ της Βενεζουέλας, κατάφερε μέσα σε λίγες μέρες να το αντιμετωπίσει ακριβώς γιατί μπόρεσε να κατεβάσει εκατομμύρια υποστηρικτές στον δρόμο. Είχε το μαζικό κίνημα και του είχε εξηγήσει και ως έναν βαθμό το τι θα συνέβαινε. Σήμερα, όχι ακριβώς σε αντίθεση, αλλά σε πολύ πιο δύσκολη θέση ο Μαδούρο, παρά το γεγονός ότι έχει μεσολαβήσει μια δεκαετία που μειώθηκε η απόλυτη φτώχεια κατά 70%, που μειώθηκε η φτώχεια σε 50%. Το ότι για μια δεκαετία είχαν αύξηση του κατακεφαλήν εισοδήματος κατά μέσο όρο το χρόνο 2,7% όταν η Ευρώπη κατέρε. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε να μην μπορεί να κατεβάσει στον δρόμο με την ίδια ευκολία ένα κίνημα που θα μπορέσει να τον προστατεύσει. Δηλαδή, ενώ από τη μία θεωρώ δεδομένο ότι θα υπάρξουν τέτοιου είδους κινήσεις ανατροπής, από την άλλη είναι και αντιμετωπίσιμες. Όχι εύκολα, σε καμία περίπτωση, αλλά είναι αντιμετωπίσιμες. Αν συνομιλήσεις με τον λαό και αν του εξηγήσεις ότι η δική σου επιλογή, και εδώ μένω λίγο στο θέμα στάσεων πληρωμών και το τι έχει να μας προσφέρει, αν του εξηγήσεις ότι μπορεί κάτι να σου προσφέρει. Τα ιστορικά παραδείγματα έχουν δείξει ότι αν μη τι άλλο σου δίνει μια ανάσα ζωής. Το ότι θα υπάρχουν ιδρύματα πολύ συγκεκριμένα, τα οποία θα προσπαθήσουν να κινητοποιήσουν δυνάμεις εναντίον σου. Δεν είναι τυχαίο ότι τα ίδια αμερικανικά ιδρύματα που δραστηριοποιούνται τα τελευταία χρόνια στην Ουκρανία, τα είδαμε και στη Βενεζουέλα. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στο Εθνικό Ταμείο για τη Δημοκρατία, το οποίο είναι ένα παρακλάδι της USAID, το οποίο χρηματοδοτείται από το Κογκρέσο με άμεση έγκριση από το Λευκό Οίκο. Βλέπουμε ακόμα, σε αυτό που με αφορά και περισσότερο στη δουλειά μου, άρχισα να ψάχνω λίγο τα προπαγανδιστικά βιντεάκια που κυκλοφόρησαν το τελευταίο διάστημα υπέρ της αντιπολίτευσης στην Βενεζουέλα και υπέρ της αντιπολίτευσης στην Ουκρανία και τα έκανε η ίδια εταιρεία παραγωγής, όπου σύμβουλός της είναι ένα στέλεχος του Republican Institute, το οποίο συνδέεται με το Εθνικό Ταμείο για τη Δημοκρατία, που όλα αυτά μπαίνουν στο USA, χρηματοδοτούνται από το Κογκρέσο. Είναι και πολύ γνωστοί οι μηχανισμοί πλέον.